Μια φορά και έναν καιρό, σε ένα μακρινό βασίλειο, ζούσε ένας πρίγκιπας που όλοι αποκαλούσαν ο θλιμμένος πρίγκιπας. Όταν ήταν ακόμα πολύ μικρός, μια μάγισσα είχε παγώσει την καρδιά του, ώστε να μην μπορέσει ποτέ να αγαπήσει. Όσο κι αν προσπαθούσαν οι γονείς του να λύσουν τα μάγια, οργανώνοντας γιορτές και καλώντας τα ομορφότερα κορίτσια του βασιλείου, ο πρίγκιπας παρέμενε αδιάφορος. Πάντα παρακολουθούσε από μακριά, κρυμμένος, χωρίς να νιώθει την αγάπη να αγγίζει την καρδιά του. Μια μέρα αποφάσισε να αναζητήσει την αιτία αυτής της παγωμένης καρδιάς. Ανακοίνωσε την απόφασή του στους γονείς του, ετοίμασε το άλογό του και πήρε μαζί του τους 2 πιστούς του φίλους, τον Ντεκ το σκύλο του και την Έμι το περιστέρι του. Έτσι ξεκίνησαν το ταξίδι τους. Διέσχισαν βουνά και πεδιάδες και περπατούσαν ασταμάτητα για 2 μερόνυχτα, όπου στη μέση ενός πυκνού δάσους αντίκρισαν ένα μικρό σπίτι. «Μήπως να χτυπούσαμε την πόρτα», πρότεινε ο πρίγκιπας. «Ίσως ο νοικοκύρης είναι φιλόξενος. Οι προμήθειές μας τελειώνουν και έχουμε να κοιμηθούμε 2 ολόκληρες νύχτες». Πλησίασαν και χτύπησαν την πόρτα. Καμία απάντηση. Ξαναχτύπησαν. Τίποτα. Ξαφνικά μία βαριά φωνή ακούστηκε. «Εμένα γυρεύεις, άγνωστε ξένε». Ο πρίγκιπας γύρισε και είδε ένα γέροντα με μακριά άσπρη γενιάδα. «Ναι, γέροντα», αποκρίθηκε. «Μένεις σε αυτό το σπίτι?» «Ναι, τι ζητάτε και ταράζετε την ησυχία μου?» «Συγχωρέστε μας, γέροντα, περπατάμε ασταμάτητα για 2 μερόνυχτα. Είμαστε κουρασμένοι, πεινασμένοι και διψασμένοι». «Εντάξει», είπε ο γέροντας και τους έκανε νόημα να μπουν μέσα. Τους φίλεψε μια υπέροχη μανιταρόπιτα, φτιαγμένη από μανιτάρια που μάζευε ο ίδιος. Ήταν σοφός γνώστης των μανιταριών, αφού ζούσε χρόνια στο δάσος. Τους προσέφερε νερό και μόλις χόρτασαν, τους ρώτησε γιατί περιπλανιόντουσαν τόσο καιρό. Ο πρίγκιπας του εξιστόρισε τα πάντα, την κατάρα της μάγισσας, την παγωμένη του καρδιά και την απεγνωσμένη αναζήτηση της αγάπης. Ο γέροντας δεν είπε τίποτα. «Ξαπλώστε και κοιμηθείτε», πρότεινε απλά. «Και αύριο θα το πούμε». Το επόμενο πρωί, ο πρίγκιπας, ο Ντεκ και η Έμι ξύπνησαν, αλλά ο γέροντας είχε εξαφανιστεί. Στη θέση του, στο ξύλινο τραπέζι, υπήρχε ένα μικρό σημείωμα. «Για να βρεις την αγάπη, δεν πρέπει να αναζητάς μόνο για σένα. Η αγάπη ξεπαγώνει όταν τη ζεσταίνεις εσύ πρώτος». Ο πρίγκιπας διάβασε και ξαναδιάβασε τα λόγια, μα δεν κατάλαβε τι σήμαιναν. «Πρέπει να συνεχίσουμε το ταξίδι μας», είπε τελικά στους φίλους του. Έτσι συνέχισαν το δρόμο τους και έπειτα από ώρες πορείας έφτασαν σε ένα μικρό χωριό. Εκεί οι κάτοικοι ήταν λυπημένοι. Ο πρίγκιπας πλησίασε μια ηλικιωμένη γυναίκα και τη ρώτησε «Γιατί είστε όλοι τόσο θλιμμένοι?» «Η κόρη του Μιλονά, η Καλιστό, έχει χαθεί στο δάσος. Βγήκε να μαζέψει βότανα και δεν γύρισε ποτέ. Φοβόμαστε πως την πήρε η σκοτεινή μάγισσα». Ο πρίγκιπας ένιωσε κάτι να σκυρτά μέσα του. Δεν ήταν φόβος, ούτε θλίψη. Ήταν η ανάγκη να βοηθήσει. «Θα τη βρω», ανακοίνωσε αποφασιστικά. Με τον Ντεκ να ακολουθεί τη μυρωδιά της Καλιστός και την Έμινα πετά ψηλά ψάχνοντας από τον ουρανό, οι 3 φίλοι κατευθύνθηκαν βαθιά στο δάσος. Ύστερα από πολλές ώρες αναζήτησης έφτασαν σε μια σκοτεινή σπηλιά. Μέσα της καθόταν μια νεαρή κοπέλα, τυλιγμένη με έναν μανδύα. Τα μάτια της ήταν γεμάτα φόβο, αλλά μόλις είδε το πρίγκιπα και το σκυλί του χαμογέλασε αχνά. «Ήρθες να με σώσεις?» ρώτησε. «Ναι, μη φοβάσαι», απάντησε ο πρίγκιπας και της έδωσε το χέρι του. Όταν τα δάχτυλά τους αγγίχθηκαν, μια ζεστασιά απλώθηκε μέσα του. Ένιωσε κάτι πρωτόγνωρο. Η καρδιά του δεν ήταν πια παγωμένη. Η Καλιστό τον ακολούθησε έξω από τη σπηλιά και μαζί επέστρεψαν στο χωριό, όπου όλοι πανηγύρισαν με χαρά. Ο πρίγκιπας κατάλαβε τότε τι εννοούσε ο γέροντας στο σημείωμά του. Η αγάπη δεν έρχεται όταν την ψάχνεις για τον εαυτό σου, αλλά όταν τη χαρίζεις στους άλλους. Επέστρεψε στο βασίλειό του, αλλά αυτή τη φορά δεν ήταν μόνος. Δίπλα του ήταν η Καλιστό, η οποία του είχε δώσει την αγάπη που δεν ήξερε πως είχε ανάγκη, και εκείνος
Για πρώτη φορά μπορούσε να την ανταποδώσει. Λίγο καιρό αργότερα έγινε ένας μεγάλος γάμος. Ο θλιμμένος πρίγκιπας δεν ήταν πια θλιμμένος και έζησαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα.